Καλημέρα. Unit against Fascism in Catalonia was started 5 years ago. Το ενωμένοι ενάντια στον φασισμό στην Καταλωνία το ξεκινήσαμε πριν από 5 χρόνια. We now have 500 organizations, including all the left parties, unions, neighbors organizations, youth organizations, every type of movement. Σήμερα μετράμε 500 οργανώσεις οι οποίες περιλαμβάνουν όλων των ειδών συλλογικότητες, συνδικάτα, οργανώσεις νεολαίας, πολιτικά κόμματα, τοπικά σχήματα. And when we started, and even now, we had all the debates on the left, some of the things that Dimitri spoke about. Και όταν ξεκινήσαμε, μέσα στην αριστερά είχε ανοίξει μια ολόκληρη συζήτηση, ένα μέρος από την οποία αναφέρθηκε και ο Δημήτρης προηγουμένως, για το τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. That people saying that fascism isn't a problem, or that all the parties are a problem in the same way, or that we can't work together with different forces against the Nazis. Κάποιοι έλεγαν ότι το πρόβλημα βασικά δεν είναι ο φασισμός, οι άλλοι έλεγαν ότι είναι δυνατόν να τα βρούμε, να βρούμε ένα συγχρονισμό όλοι εμείς. People being against working with alliances against the Nazis. Και ότι δεν υπάρχουν δυνατότητες για μια ευρεία συμμαχία αντιφασιστική. And more arguments. But in these 5 years, I think we've won a lot of those arguments with most of the left. And now, Unity Against Fascism is a recognized force across Catalonia. Αλλά μέσα σε αυτό το διάστημα καταφέραμε να απαντήσουμε με επιτυχία όλα αυτά τα ερωτήματα και τις αντιρρήσεις που υπήρχαν και σήμερα το ενωμένοι ενάντια στον φασισμό να είναι πραγματικά έχει κερδίσει την αριστερά, όλη την αριστερά την έχει κερδίσει σε αυτό που κάνει. So in the last year we've had 2 very important victories. The first one against the Le Pen type fascist party called Platform for Catalonia. Το τελευταίο χρόνο μετράμε 2 νίκες κατά του ναζισμού στην Καταλωνία και η πρώτη είναι ενάντια στο κόμμα το οποίο είναι αδερφό κόμμα, είναι της μορφής του κόμματος της Le Pen στην Καταλωνία. So when we started United Against Fascism, these fascists almost got into the Catalan parliament and then they got 67 councillors across Catalonia. Όταν ξεκινήσαμε την προσπάθειά μας, αυτό το κόμμα, το αδερφό κόμμα της Le Pen, είχε καταφέρει να μπει στο κοινοβούλιο και μάλιστα να έχει 67 αντιπροσώπους στην Καταλωνία. And in the municipal elections last May, we eliminated them from most of Catalonia. They went from 67 down to 8 councillors now. Άρα, οι σύμβουλοι αυτοί δεν ήταν στο κοινοβούλιο, ήταν σε τοπικά συμβούλια. Αυτό που λέει είναι ότι το Μάιο έγιναν ξανά τοπικές εκλογές, το Μάιο που μας πέρασε, και κατάφεραν οι σύντροφοι με τη δράση τους το 67 να γίνει 8, να εκλέξουν μόλις 8 συμβούλους σε ολόκληρη την Καταλωνία. The only places they have any strength now in the councils are the places where the left refused to follow the strategy of United Against Fascism and didn't focus against the Nazis. Οι μόνες περιοχές στις οποίες πραγματικά εξακολουθούν να έχουν προσβάσεις και δυνάμεις είναι οι περιοχές στις οποίες η αριστερά αρνήθηκε να βάλει τον εαυτό της στο να τους κοντράρει και εκεί πέρα και να υιοθετήσει αυτή την τακτική που περιγράφει το ενωμένο ενάντια στον ναζισμό, με αποτέλεσμα εκεί πέρα να μπορούν να διατηρούν ακόμη τις δυνάμεις τους. But the result of that victory in May is that in the elections for the Catalan Parliament this September, there was no fascist list for the first time in any election in Catalonia for 20 years. Το αποτέλεσμα ακριβώς αυτής της νίκης που είχαμε το Μάιο είναι ότι τώρα το Σεπτέμβριο που έγιναν εκλογές για το τοπικό κοινοβούλιο της Καταλωνίας, για πρώτη φορά αυτοί δεν κατάφεραν να κατεβάσουν φασιστική λίστα στις εκλογές. Δεν κατάφεραν να κατέβουν.
So this time we didn't need to work against the fascists, so we had a campaign against the very racist candidate of the Conservative Party. Και έτσι αυτή τη φορά δεν χρειάστηκε να κάνουμε δράση ενάντια στη φασιστική λίστα. Επικεντρωθήκαμε όμως ενάντια στους ρατσιστές υποψήφιους που ήταν σε άλλα κόμματα. And in fact the PP, the Nea Demokratias sister organization, went down from 13% to 8.5% in these elections. There are other forces on the right, of course, it's more complicated. Το αντίστοιχο της Νέας Δημοκρατίας, το PP, στην Καταλωνία έπεσε από το 13% στο μόλις 8,5%. Ασφαλώς να λάβουμε υπόψη ότι υπάρχουν άλλα μορφώματα της δεξιάς στην πολιτική που δρούν στην Καταλωνία. The other big victory this year is we closed down the Nazi center in Barcelona. Η δεύτερη μεγάλη νίκη αυτής της χρονιάς είναι ότι καταφέραμε να τους κλείσουμε το κέντρο που είχαν, το ναζιστικό τους κέντρο στη Βαρκελόνη. This Nazi center opened 2.5 years ago as a copy of Casa Pound in Italy and then more and more related to Golden Dawn. Αυτό το κέντρο το είχαν ανοίξει πριν από 2,5 χρόνια κατ' ομοίωση του αντίστοιχου που λειτουργεί του Casa Pound στην Ιταλία και προσπαθούσαν μέσω από αυτό να χτίσουν κάτι αντίστοιχο με τη Χρυσή Αυγή. But with a very, very strong neighborhood campaign with all the different movements in the neighborhood, we managed to close it down. Their idea of winning young people through leisure activities was destroyed. No young people went anywhere near that center. Ο τρόπος που καταφέραμε να το κλείσουμε είναι ότι κάναμε δράσεις στις γειτονιές και ολόκληρες καμπάνιες ενάντια στο κέντρο αυτό και έτσι τους σπάσαμε τη μέθοδο που είχαν να τραβάνε κόσμο από την νεολαία, καταφέραμε να τους αποκόψουμε από αυτό την πηγή στρατολόγησης και έτσι τους κλείσαμε. When they closed, some comrades on the left refused to recognize it was a victory. They said, "Oh, this is a clever maneuver by the Nazis." Όταν ανακοίνωσαν το κλείσιμο, ένα κομμάτι της αριστεράς είχε την ανάλυση ότι, ξέρετε, αυτό δεν είναι νίκη, απλά είναι μια μανούβρα, μια τακτική των ναζιστών για να ελιχθούν. But in reality, one of the members of the Nazi center wrote on their Facebook page, "You have 6,000 people say on Facebook that you like the center, but only 10 people ever came to the center." Αλλά δεν είναι έτσι. Ακόμα και στο Facebook ένα γνωστό μέλος αυτού του ναζιστικού κέντρου έγραψε οριόμενο ότι δεν είναι δυνατόν, έχουμε 6.000 like στον κόσμο του Facebook, αλλά στην πραγματικότητα ούτε 10 ανθρώπους δεν μπορούμε να μαζέψουμε πραγματικούς μέσα στο κέντρο. So that's a good victory for the neighbors in that area. Another important campaign this year has been the work against Islamophobia. Και γι' αυτό ήταν νίκη για τους περίοικους της περιοχής. Η άλλη μεγάλη καμπάνια και μάχη που έχει ανοίξει αυτή την περίοδο είναι η μάχη ενάντια στην Ισλαμοφοβία. And unity against fascism is a very broad movement, and so we had to have lots of discussions to convince people on the left and social movements that Islamophobia exists and that we have to fight it and that we have to work with Muslim organizations. Το Ενωμένο Ενάντια στο Φασισμό είναι μια ευρεία ανοιχτή οργάνωση που έχει πολύ διαφορετικό κόσμο μέσα και επομένως έπρεπε να ανοίξουμε τη συζήτηση σε σχέση με την Ισλαμοφοβία και για ποιο λόγο υπάρχει, για ποιο λόγο πρέπει να την παλέψουμε και για ποιο λόγο θα πρέπει γι' αυτό να συμμαχίσουμε, να δουλέψουμε μαζί με μουσουλμανικές οργανώσεις. But after the Charlie Hebdo attacks in Paris, we managed very quickly to get a joint declaration signed by all the left parties, all the unions, and many, many different social movements. Μετά τις επιθέσεις του Charlie Hebdo στο Παρίσι, αμέσως καταφέραμε και βγάλαμε ένα φυλάδιο, αυτό που δείχνει ο σύντροφος, το οποίο το βγάλαμε μαζί με αριστερά κόμματα και οργανώσεις και συνδικάτα σε σχέση με την ενάντια στην Ισλαμοφοβία. And the fascist party tried to set up Pegida, but their protest was 40 core members of the fascists and 500 from the local town rejecting them. Οι φασίστες προσπάθησαν τότε να χτίσουν κάτι αντίστοιχο με το Pegida, κάτι ισλαμοφοβικό, και κατάφεραν, έκαναν μια
Pegida. It's 40 people of fascists in the Pegida protest against them. Άρα έστησαν μια διαμαρτυρία και είχε 40 μέλη του φασιστικού κόμματος. There's a local people against the fascists. Ενώ η αντιδιαδήλωση εναντίον τους είχε 500, άρα ήταν μια παταγώδης αποτυχία. And another thing was our demonstration this year, on the 21st of March, was in the neighborhood where the Nazi center is, with the slogan "Stop fascism, stop racism, stop Islamophobia." Το φυσάκι που κρατάει ο σύντροφος είναι για τις 21 Μάρτη που μας πέρασε, που πήγε στην περιοχή του φασιστικού κέντρου που λέει «Σταματήστε το φασισμό, το ρατσισμό, την Ισλαμοφοβία». And of course, 7 weeks later, this Nazi center in this area closed. Και όπως σας είπα και πριν, 7 εβδομάδες αργότερα, τους κλείσαμε το ναζιστικό κέντρο. And now, of course, in the last few months, we've been working a lot around the question of refugees and migrants. Τους τελευταίους μήνες, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε επικεντρωθεί γύρω από το ζήτημα των προσφύγων και των μεταναστών. There's now a new sister movement called Stop Mare Mortum, and we have one of their leading activists here from SOS Racism. Υπάρχει ένα καινούριο κίνημα που λέγεται «Σταματήστε το Mare Mortum», είναι παραλλαγή του Mare Nostrum, και υπάρχει και ένας ακτιβιστής που είναι εδώ μαζί μας. And Stop Mare Mortum is arguing across Catalonia, arguing with the councils that they have to act to defend refugees' rights and to prepare to welcome refugees. Το Stop Mare Mortum, σταματήστε το Mare Mortum, δηλαδή κάνει μια ολόκληρη δουλειά με τις τοπικές κοινότητες της Καταλωνίας για το τι πρέπει να τους βάλουμε να κάνουν για το ζήτημα το προσφυγικό. And they also argue that there should be rights for political refugees and rights for economic refugees. Και επίσης επιχειρηματολογούμε γιατί διεκδικούμε δικαιώματα και για τους πρόσφυγες και για τους οικονομικούς μετανάστες. And hopefully the comrade from that organization can speak later. Ελπίζουμε ο σύντροφος που είναι από την οργάνωση αυτή να μιλήσει αργότερα. And in that campaign, the many groups around Catalonia have united against fascism that are now have no fascists in their councils. Now they are helping to build that movement in solidarity with refugees. Οι ακτιβιστές που έχουμε από το Ενωμένοι ενάντια στο φασισμό που είναι σκορπισμένοι στις περιοχές της Καταλωνίας, αυτή τη στιγμή συγκεντρώνουν τις δυνάμεις τους πάνω στο προσφυγικό ζήτημα. And so this wave of solidarity with refugees and I hope migrants is very, very important and we should welcome it. Αυτό το κύμα συμπαράστασης και αλληλεγγύης προς τους πρόσφυγες είναι ευπρόσδεκτο και είναι σημαντικό και πρέπει να το στηρίξουμε. But the danger of the revival of racism and of the Nazis still exists. Παρ' όλα αυτά, εξακολουθεί να υπάρχει κίνδυνος αναβίωσης του φασισμού και του ρατσισμού. So, for example, the people who most try to say, why do they support refugees instead of supporting Spanish people? These are the Nazis trying to rebuild after their defeats. Για παράδειγμα, όλοι αυτοί που λένε και γιατί υποστηρίζετε τους πρόσφυγες και όχι τους Καταλανούς, στην πραγματικότητα είναι αντανάκλαση της προσπάθειας να ξαναζωντανέψουν το φασιστικό κόμμα. And of course in Hungary, the Nazis of Jobbik directly attacked the refugees there. Όπως ξέρετε, στην Ουγγαρία οι ναζιστές του Jobbik πέρασαν στην επίθεση και την έπεσαν και επιτέθηκαν στους πρόσφυγες. So for that reason, it's very important that in the 6 months that we have now to build for the 19th of March, to combine the struggle to say refugees welcome and no to the Nazis. Γι' αυτό έχει ξεχωριστή σημασία στους 6 μήνες που μας χωρίζουν από το ραντεβού της 19ης Μάρτη που έρχεται, να χτίσουμε ενάντια στους ναζιστές και υπέρ των προσφύγων. And so we'll have to continue to build those alliances. Where there are confusions and disagreements, we'll have to speak and discuss and explain things patiently to try to have the broadest possible movement on the 19th of March. Παρά τις διαφορετικές απόψεις ή τις αναστολές και τις αμφιβολίες, εμείς πρέπει να επιμένουμε και να επαναφέρουμε τη συζήτηση, γιατί χρειαζόμαστε όσο το δυνατόν μεγαλύτερη και ευρύτερη συσπήρωση για την 19 Μάρτη.
In any case, we'll say to the Nazis, no pasarán. Θα τους πούμε ότι δεν θα περάσουν.